μόλυνση του περιβάλλοντος είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ο πλανήτης μας είναι το σπίτι μας. Και όπως οφείλουμε να έχουμε το σπίτι μας καθαρό, έτσι πρέπει να έχουμε και τον πλανήτη μας. Όχι μόνο για μας, αλλά και για τους ξένους. Τι λέει, μωρέ? Όταν το σπίτι μας είναι βρώμικο και ακατάστατο, τρεπόμαστε να το δει άλλος κόσμος. Έτσι και με τη γη μας. Τι εντύπωση θα δημιουργήσει στους εξωγήινους επισκέπτες ένας μολυσμένος πλανήτης? Σίγουρα όχι καλή. Και αυτά διαδίδονται. Ποιος τα γράφει αυτά? Είναι ένα θέμα που μελετάτε αυτή τη στιγμή και βεβαίως ποιος άλλος? 3. Περνάμε τώρα στο θέμα που απασχολεί όλη την Ελλάδα από χθες.